Γεια σας φίλοι μου, έχουμε έρθει εδώ στην καρδιά μας να κόψω μερικά καρυδάκια, βλέπετε. Ωραία, ωραία. Βλέπετε εδώ, είναι λίγο ψηλά. Βάλουμε το χέρι έτσι. Βλέπετε, πέφτουν και κάτω. Κοίτα. Εδώ θα κόψουμε 5 και 5-6 καρυδάκια και να τα φάμε. Βλέπετε εδώ. Ωραίο. Ωραία καρύδια, παιδιά. Κοιτάξτε εδώ. Ωραία καρυδάκια. Εδώ ανεβαίνουμε πιο πάνω, έχει. Θα κόψω λίγο το βίντεο. Εγώ βέβαια θα συνεχίσω να κόβω και θα τα δείτε το βράδυ. Γεια σας φίλοι μου. Αυτά είναι τα καρυδάκια που κόψαμε, τα δροσερά από την καρδιά μας, βλέπετε, ωραίο. Να δούμε αν είναι και γινωμένα, φαίνεται να είναι γινωμένα. Ωραία καρύδια. Έτσι λίγα, ίσα ίσα να τα δοκιμάσουμε. Γεια σας.